ψάρια. Αυτά είναι. Αυτά είναι. Οπα. Άντε πάμε. Πάμε να φύγουμε τώρα γιατί έχουμε και δρόμο. Κάτι έγινε και εδώ, Για να δούμε. Κάτι έγινε και εδώ. Κάτι έγινε και εδώ. Ωραία. Νάκη σκάρι, νάκη λαπίνες και χαργός και κέφαλι. Και σοκοφρέτες βλέπω στο ψυγείο. Ναι. Απ' όλα έχουμε. Τα κρυφά δεν τα λες.